Περίμενε γιατί με ζάλισες τώρα. Κάτσε να καθίσω λίγο. Ζαλίστηκα. Αλλά αυτό δεν υπάρχει. Ούτε να παίξεις λίγο καράτε. Με σακάτεψες. Είσαι πολύ δυνατός. Και συνεχίζει. Εδώ θα αρχίσουν τα ωραία. Καθίστε, φέρτε μας ποπκόρν και ξεκινάμε. Τώρα θα έρθει η Κοτσοντίνα και θα της κάνω καράτη, θα δεις. Γι' αυτό έφερα τη στρολίμωνα. Είναι και αυτή η αθλητική η κοπέλα. Είναι αθλητική. Έχει κάτι μπουτάρες, ειδικά για να παίξουμε τέτοιο. Μακάρι να μην φύγει. Κοτσοντίνα, έμπα μέσα. Γεια σας. Πού είσαι, κορίτσι μου. Καλέ. Πάρω το και το φάγαμε. Για να σε δω. Α, έχει ωραίο κορμί η Κοτσοντίνα. Έχω. Ναι. Όντως, αθλητική. Κοτσοντίνα μου, τη γιαγιά σου τη λέγανε Κωνσταντίνα. Όχι. Από πού το πήρες το όνομα? Από τον παππού μου. Α, Κωνσταντίνα. Ναι. Κωνσταντίνας. Για να σε δω. Κοίτα, ναι. Μαλλί μακριά, ένα πιο κοντά, δεν τρώμε. Πού σπούδασες? Σπουδάζω εδώ νοσηλευτική. Α, είδες νοσοκόμα. Κάτι μου έκανε. Αυτό με το γυαλί, αυτό μου έκανε νοσοκόμα. Αυστηρό, Ναι, αυστηρή, μπράβο, ναι. Νοσοκομείο. Ναι. Μπράβο. Πρακτική κάνω τώρα. Α, χαλίποιοι θα πέσουν στα χέρια της, ναι, γιατί. Όχι, είμαι καλή. Α, είσαι καλή. Είμαι καλή, ναι. Κάτσε. Ναι, κάτσε. Τι ωραίο μαλλί που έχει η Κοτσοντίνα, Είναι ωραία τρίχα έχει, αλλά το χρώμα είναι. Δεν το περπίσει όμως, Το ισιώνω, αλλά εντάξει, δεν το ισιώνω κάθε μέρα. Α, είναι σου σπαστό. Όχι, δεν είναι. Έτσι είναι το φυσικό μου, όπως το βλέπεις τώρα. Με σκάλες. Να τις κάνω λίγο για να σπάσει, έτσι πολύ ίσιο. Ναι, εδώ. Ναι. Θέλει και απ' την άλλη. Αχ, εμένα με πονάει το κεφάλι. Αλήθεια. Γιατί, τι έκανες εσύ με το κεφάλι? Έχεις δυνατό κεφάλι. Όποιοι έχουν μεγάλο κεφάλι, έχουν και πολύ μυαλό. Έτσι λένε. Δεν είναι τυχαίο.